Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά από κοντά, μεγάλη ευκαιρία από κρούει ο Τσοντοφάλσκι. Το σουτ δεν μπορούν να διώξουν οι Ισραήλ. Τελευταία στιγμή ο Ουόν θα απομακρύνει. Κλέιτον θα μπει στην περιοχή, έτοιμος για τον γκολ. Τελευταία στιγμή θα πάρει την μπάλα. Εκτελεί ο Βάρκας. Η κεφαλιά από κοντά, μεγάλη απόκρουση από τον Σβαλόφσκι στην κεφαλιά του Ντόσα Τζούνιορ. Μπακούρα γύρισε έξω από την περιοχή, επιχειρεί το σουτ, είναι καλό στην αγκαλιά του Τσοντοφάλσκι. Και πάλι στον άξονα ανοίγεται ο Λόπες, περνάει στον Νούνιες, είναι σε θέση offside. Έχει σηκώσει το σημαίακι, δεν μέτράει τον γκολ. Για να δούμε, την ώρα που χτυπιέται η μπάλα, όχι. Κάνει λάθος, έχω την εντύπωση. Κάνει λάθος, έπρεπε να αφήσει τον παίκτη του Απόλλωνα. Να δούμε αν θα επιχειρήσει απευθείας εκτέλεση. Αυτό κάνει ο Σβαλόφσκι με ποιες θα διώξει. Ο Βάρκας τον Κέρκες και πάλι ο Βάρκας. Τον κλείνει ο Σενγκάρες. Συγκλίνει και επιχειρεί, την σέντρα είναι καλή. Δεν μπορεί ο Φρέτη. Κλασική ευκαιρία. Ο Πορπέλη με αρκετό χώρο μπροστά του. Περιμένει ο Φρέτη, επιχειρεί το σουτ, είναι καλό. Ο Σβαλόφσκι θα χάσει την μπάλα, θα την προλάβει. Εδώ κοιτάζουμε ξανά. Προλαβαίνει ο Σβαλόφσκι. Τότε τα πράγματα αλλάζουν. Για να δούμε. Ο Φρέτη θα πιάσει την κεφαλιά, φύλακτο στο ύψος της μικρής περιοχής. Περνάει μπάλα και φτάνει στον Φρέτη στην αντίπαλη περιοχή. Επιχειρεί το σουτ. Φερνάντες πάνω στο πόδι του Μερκή. Ο Φρέτη πίσω στον Γκοντζάλες. Αποκρούει ο Λάι. Έχει πάει Καγογιάννη στην επίθεση. Σερτιάο στην περιοχή με πλάτη. Προσπαθεί να γυρίσει ο Σάλες. Θα πάρει μπάλα. Η σέντρα από τον Γκοντζάλες με Φάλτσο. Η κεφαλιά από τον Φρέτη προς τα πίσω. Ο Κέρκες κατεβάζει, κάνει το σουτ. Ο Σβαλόφσκι και πάλι στη σωστή θέση. Κλέβει ο Σαγκόη και βγάζει τον Απόλλωνα στην κόντρα. Ένας εναντίον ενός. Δύο εναντίον ενός. Ενώνεται και ο Σταύρου, τον βλέπει ο Σαγκόη. Ο Απόλλων κοντά στον γκολ. Ο νεαρός αποφεύγει τον Τικουμάνα. Απέφυγε και τον άλλο παίκτη, δίνει στον Σαγκόη και πετυχαίνει τον γκολ. Ο Απόλλων προκρίνεται στο μεγάλο τελικό του κυπέλλου στην Εθνική. Με σκόρερ τον Καστόν Σαγκόη που είχε χτυπήσει και στον πρώτο ημιτελικό. Το πανηγύρι είναι ξέφρενο. Είναι πολύ δύσκολο για μένα να μιλήσω για το σημερινό παιχνίδι γιατί χάσαμε μια σπουδαία ευκαιρία για να αγωνιστούμε.